AI305 Bluetooth με κρυστάλλινο ήχο και υπέροχη συσκευασία, όχι μόνο για να ακούτε μουσική και να απαντάτε στις κλήσεις σας, αλλά μεταφράζουν και πάνω από 50 γλώσσες και σήμερα θα σας δείξω πώς θα τα σετάρετε. Το πρώτο μας βήμα είναι να συνδέσουμε με Bluetooth τα ακουστικά με το κινητό. Βγάζουμε τα ακουστικά, αλλά πρέπει να αφαιρέσουμε και την κίτρινη ταινία από κάτω, έτσι ώστε να γίνει η ενίχνευση από το κινητό. Επανατοποθετούμε τα ακουστικά στη θήκη τους, τα ξαναβγάζουμε και τώρα η συσκευή θα βρει τα ακουστικά. Τα συνδέουμε. Επόμενο βήμα είναι να ανοίξουμε την κάμερα του κινητού και να σκανάρουμε το QR code που υπάρχει στη βάση του κουτιού. Θα κατεβάσουμε την εφαρμογή Voxnex και θα την εγκαταστήσουμε στο κινητό μας. Το τελευταίο βήμα είναι να σκανάρουμε τον μοναδικό κωδικό που υπάρχει μέσα στο φακελάκι σε συγκεκριμένο σημείο της εφαρμογής, αυτό τον κωδικό, εδώ που σας δείχνω τώρα. Το πατάμε και σαρώνουμε για τελευταία φορά τον τελευταίο κωδικό QR code και τώρα η εφαρμογή είναι έτοιμη προς χρήση. Να μεταφράσει πάνω από 56 γλώσσες στη γλώσσα που εσείς θέλετε. Εδώ είναι όλες οι γλώσσες που διαθέτει η εφαρμογή. Το μεταφραστή θα τον βρείτε στο spotforall.gr μόνο με 28 ευρώ. Σας ευχαριστούμε πολύ!